Από τις λάσπες της Ιδωμένης σε ένα ζεστό σπίτι. Από τον ύπνο στην παγωμένη σκηνή, στην ξεκούραση ενός αληθινού κρεβατιού. Οι 8 πρόσφυγες που βρήκαν καταφύγιο σε ξενώνα της Μητρόπολης, Γουμενήσης, Αξιούπολης και Πολυκάστρου φιλούν με συγκίνηση το χέρι του Μητροπολίτη. Δεν μου λέτε, εδώ είναι πόσες οικογένειες? 8 πρόσφυγες μέχρι αυτή τη στιγμή έχουν βρει καταφύγιο εδώ, στον ξενώνα του Αγίου Αθανασίου, στο χωριό Τούμπα, έξω από τη Γουμένισσα. Τη διατροφή τους την έχουν αναλάβει οι ενορίτες. Είναι καινούριο κτίριο. Και αμέσως δεχτήκαμε να έρθουν οι άνθρωποι για να τους απαλύνουμε τον πόνο και την ταλαιπωρία. Ανάμεσα στις 3 οικογένειες, μια μητέρα που ταξιδεύει με τις 2 της κόρες. Οι οικογένειες θα παραμείνουν στον ξενώνα όσο χρειαστεί, ενώ όλα τα έξοδά τους έχει αναλάβει η Μητρόπολη.